Γεια σας φίλοι μου, εύχομαι να είστε καλά. Σήμερα θα παίξουμε το Battlestar Galactica Shattered Hope. Η σειρά από μόνη της κουβαλάει μεγάλη ιστορία πίσω της. Το Battlestar Galactica, συγκεκριμένα το reboot που ξεκίνησε το 2003, θεωρείται μια από τις πιο δυνατές sci-fi σειρές που βγήκαν ποτέ. Πολιτικό δράμα, στρατιωτική επιβίωση, διλήμματα που θα θυμάσαι για χρόνια και οι Cylons να κυνηγάνε ό,τι έμεινε από την ανθρωπότητα. Δεν ήταν απλά διαστημικές μάχες. Ήταν survival ιστορία με βάθος. Η ιστορία ξεκινά με την ανθρωπότητα να κατοικεί τις 12 αποικίες και να βρίσκεται σε άνθηση, μέχρι που οι Cylons, οι μηχανές που δημιούργησαν οι ίδιοι άνθρωποι, επιστρέφουν και καταστρέφουν σχεδόν ολοκληρωτικά τις 12 αποικίες. Λίγοι επιζώντες συγκεντρώνονται γύρω από το γερασμένο πολεμικό σκάφος Γαλάκτικα και ξεκινούν ένα απελπισμένο ταξίδι μέσα στο διάστημα αναζητώντας τη μυθική γη. Και κάπου εκεί ξεκινάνε τα δύσκολα. Ποιον εμπιστεύεσαι, ποιος είναι άνθρωπος, ποιος είναι Cylon και μέχρι που φτάνεις για να επιβιώσεις. Το Battlestar Galactica Shattered Hopes παίρνει αυτό το σύμπαν και το μεταφέρει σε ένα strategy παιχνίδι. Διαχειριζόμαστε πλοία, παίρνουμε τακτικές αποφάσεις και προσπαθούμε να κρατήσουμε το στόλο ζωντανό απέναντι στους Cylons. Το παιχνίδι εκτιλήσεται σε tactical διαστημικές μάχες όπου κάθε κίνηση μετράει. Θέλει σκέψη, σωστό positioning και καλό timing στις εντολές. Ουσιαστικά παίζουμε το διοικητή και αν κάνουμε λάθος, το πλοίο είναι αποικία. Πάμε λοιπόν να δούμε το demo και να καταλάβουμε αν αυτό το strategy τιμάει το όνομα του Galactica ή αν απλά φοράει το σήμα. Η πρώτη σκηνή στο παιχνίδι ξεκινά με το Don Walker να είναι σε τροχιά πάνω από την Κάπρικα ενώ πέφτουν οι βόμβες. Εύλογα τα ερωτήματα, που είναι ο στόλος, γιατί δεν υπάρχει καμία βοήθεια. Για όσους έχουν δει τη σειρά, οι Cylons χακάρανε όλα τα συστήματα του Colonial Fleet και πάθανε blackout και έτσι ήταν εύκολη στόχη. Όλα εκτός από τον Galactica, το οποίο ο πλοίαρχος του δεν ήθελε κανένα υπολογιστή με δίκτυο πάνω και έτσι σωθήκανε. Η φιλοσοφική όμως αυτή αναζήτηση τελειώνει πολύ σύντομα με ένα Cylon Raider να πηγαίνει κατά πάνω τους. Και τώρα ξεκινάει το κυρίως παιχνίδι. Επιλέγουμε το Viper και με δεξί κλικ επιλέγουμε το στόχο. Τα Vipers είναι κάτι σαν να λέμε τα F-16 του Battlestar Galactica. Επιλέγοντας το λοιπόν, πατάμε δεξί κλικ και επιτίθεται στον εχθρό. Έτσι αυτή την άσκηση θα μας την κάνει μερικές φορές μέχρι να μάθουμε καλά το μάθημά μας. Οι εχθροί δεν βγαίνουν αμέσως. Σου αφήνουν λίγο χρόνο να μπορέσεις να διατάξεις τα σκάφη σου σωστά. Έτσι λοιπόν έχεις περίπου 5-6 δευτερόλεπτα μέχρι να βγούνε. Αυτό θα το δείτε και από τα κυκλάκια τα οποία γεμίζουν σιγά σιγά. Το παιχνίδι επίσης μας εξηγεί για τα abilities τα οποία έχει κάθε squadron. Κάποια είναι passive και κάποια είναι ενεργοποιούμενα. Εδώ μας λέει για το Hunter Instincts, το οποίο αυτομάτως όταν είναι ενεργοποιημένο κάνει τα Vipers να κυνηγάνε όποια εχθρικά σκάφη υπάρχουν εντός εμβέλειάς τους και μας προτείνει να το αφήσουμε ενεργό. Αναμενόμενο ήταν όμως κάποια στιγμή θα έρχονταν παραπάνω από αυτά τα οποία θα μπορούσαμε να διαχειριστούμε και έτσι έχουμε επίθεση από δύο πλευρές. Εμείς όμως έχουμε ένα κρυμμένο άσο στο μανίκι μας και καλούμε ένα Raptor, το οποίο είναι ένα μεταγωγικό, το συγκεκριμένο έχει ένα ματσούκι πάνω κολλημένο πάνω του, σαν artillery. Και έτσι με το Raptor θα έχουμε καλυμμένη και την πλευρά την οποία δεν μπορούμε να καλύψουμε με τα Vipers. Λόγω του tutorial συνεχίζουμε την άσκηση μερικές φορές μέχρι να το μάθουμε. Επανάληψη μήτερ πάσης μαθήσεως λέγανε οι αρχαίοι ούτως ή άλλως. Η επόμενη πρόκληση του παιχνιδιού είναι ένα Base Star. Αυτό για όσους έχουν δει τη σειρά είναι κάτι αναμενόμενο. Για όσους δεν την έχουν δει και δεν ξέρουν, είναι μια τεράστια κινητή βάση η οποία επιτρέπει στους Cylons να κάνουν επιθέσεις από όπου θέλουν. Εκεί έχουν μέσα όλα τα καταδιοκτικά τους
και έχουν και βαρύ οπλισμό. Αυτό τους επιτρέπει να κάνουν πολύ μεγάλες και δυνατές επιθέσεις παντού. Έτσι λοιπόν εμφανίζεται ένα τέτοιο μπροστά μας. Αμολάει αμέσως κάποιους πυράβλους τους οποίους εμείς πρέπει να κυνηγήσουμε. Μέσα σε αυτούς είναι και τα πυρηνικά, τα οποία έχουν πολύ μεγάλη ζημιά και γενικά αρχίζει το παιχνίδι να μας αγχώνει. Εμείς όμως έχουμε ένα άλλο κρυμμένο στο μανίκι μας και καλούμε το δικό μας σκάφος, το Καλίστο. Αυτό θα είναι το κύριο πλοίο μας κατά τη διάρκεια αυτού του παιχνιδιού. Όχι, δεν θα είναι το Galactica. Ο σκοπός μας όμως είναι να ενωθούμε με τον Galactica και τον κύριο στόλο. Υπόψη, το Καλίστο, ακόμα και τον Galactica μπροστά σε ένα base star, είναι πολύ αδύναμα. Δεν μπορούν σχεδόν με κανένα τρόπο να το καταστρέψουν. Οπότε το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να υπερασπιστούμε το πλοίο μέχρι να μπορέσουμε να φύγουμε από εκεί. Η πρώτη δουλειά που κάνουμε με τον Gunstar είναι να βάλουμε τα πυροβόλα και να υπερασπιστούμε όλη την κεντρική πλευρά, η οποία δέχεται επίθεση από τα περισσότερα squadrons. Υπόψη εδώ, δεν πρέπει να έχουμε πλοία κοντά εκεί που σκάνε όλα τα βλήματα, γιατί θα πάρει και τα δικά μας η μπάλα. Έχοντας λοιπόν αναχαιτήσει τα περισσότερα εχθρικά σμήνη, έρχεται η ώρα να πάρουμε την απόφαση να την κάνουμε. Τώρα ξεκινάμε και ζεσταίνουμε τις μηχανές. Σε αυτή την περίπτωση θα χρειαστεί περίπου 1 λεπτό για αυτό. Έτσι λοιπόν, εμείς πρέπει να υπερασπιστούμε όλα τα πλοία μας και να μην καταστραφεί κανένα από τα βασικά μέχρι να φτάσει ο χρόνος στο 0 και να κάνουμε jump. Κερασάκι στην τούρτα καθώς μετράμε αντίστροφα είναι τα Heavy Raiders των Cylons, τα οποία έρχονται και αυτά και πρέπει να τα αναχαιτήσουμε. Τα πυροβόλα δεν κάνουν πολύ καλή δουλειά, οπότε εδώ διατάζουμε να ετοιμάσουμε τα πυρηνικά. Έχουμε πυρηνικές κεφαλές, αλλά δεν είναι άπειρες, οπότε όλες αυτές τις χρησιμοποιούμε με φιδό. Έτσι λοιπόν στοχεύουμε και αμολάμε στα εισερχόμενα Heavy Raiders ένα πυρηνικό πύραυλο ο οποίος τα εξαϊλώνει. Με 5 δευτερόλεπτα υπόλοιπο μέχρι να κάνουμε το άλμα, βλέπω πάρα πολλά στίγματα στο χάρτη να εμφανίζονται και εδώ είναι που με πιάνει άγχος. Η αρχή είναι καλό όλα τα squadrons να επιστρέψουν στο Καλίστο, γιατί δεν μπορούμε να τα αφήσουμε πίσω. Με το που κλείσει λοιπόν ο χρόνος, πατάω το jump και εδώ είναι που πρέπει να συγχαρώ τους δημιουργούς του παιχνιδιού, γιατί σου περνάνε την αίσθηση ότι το jump γίνεται στο παραπέντε. Νιώθεις λοιπόν την ένταση ότι αν δεν το πατήσεις θα καταστραφείς. Είναι στην κόψη του ξηραφιού. Και αφού λοιπόν ξεφεύγουμε στο παρατσάκ, τώρα βρισκόμαστε στις λίγες στιγμές ηρεμίας που έχουμε για να γλύψουμε τις πληγές μας. Ξεκινάμε αμέσως λέγοντάς μας ότι ο στόλος έχει διάφορα προβλήματα από τη μάχη και εμείς πρέπει να κάνουμε κάποιες ενέργειες για να μπορέσουμε να σταθούμε στα πόδια μας. Παρ' όλα αυτά δεν έχουμε πάρα πολλά resources και πρέπει να βγούμε αμέσως σε κάποια αποστολή για να μαζέψουμε. Οι αποστολές εδώ εμφανίζονται στα αριστερά και εμείς επιλέγουμε έναν τρόπο να γίνει και εκεί μπορούμε να βάλουμε και έναν ήρωα. Αυτός ο ήρωας θα μπει μέσα στην αποστολή και θα φέρει το μέγιστο αποτέλεσμα πίσω. Γυρνάμε λοιπόν από την αποστολή με φρέσκα supplies και τώρα πρέπει να κάνουμε κάποιες επιλογές. Και τώρα πρέπει να επιλέξουμε τι θα επισκευάσουμε πρώτο. Και εδώ είναι που τα πράγματα αρχίζουν να έχουν σημασία. Κάθε επιλογή μας έχει έναν αντίκτυπο. Εμείς λοιπόν πρέπει να κάνουμε το καλύτερο δυνατό με αυτά που έχουμε. Δεν υπάρχει η τέλεια επιλογή ή κάτι που θα μπορέσει να μας τα καλύψει όλα. Με κάθε μας επιλογή κάτι κερδίζουμε και κάτι θα χάνουμε. Και αυτή είναι η ουσία του παιχνιδιού. Έρχεται η σειρά να μάθουμε να κάνουμε αναβαθμίσεις στα squadrons μας. Μπαίνουμε στο hangar και άμα υπάρχει κάποιο διαθέσιμο level up, πατάμε πάνω του και στο σμήνος αυτό μπορούμε να προσθέσουμε κάποιο ability. Εγώ εδώ, πες και λόγω τεμπελιάς, επέλεξα να βάλω κάποιο passive ability το οποίο θα με βοηθάει ενεργά κατά τη διάρκεια χωρίς να χρειάζεται συνεχώς ενεργοποίηση. Και τώρα το παιχνίδι μας κάνει την εισαγωγή στους ήρωες μας. Οι ήρωες μας είναι η elite των ανθρώπων που έχουμε, οι αξιωματικοί μας. Εμείς αυτή τη στιγμή ξεκινάμε με τον XO, ο οποίος είναι ο υπαρχηγός μας, την CAG, η οποία είναι η Σμήναρχος θα έλεγα, και τον Chief, ο οποίος είναι υπεύθυνος για οτιδήποτε μηχανικό είναι στο πλοίο. Αυτοί οι άνθρωποι θα τους βάζουμε σε διάφορους ρόλους μέσα στο πλοίο μας, στο Καλίστο, και θα συμμετάσχουν και σε αποστολές για να βελτιώνουν το αποτέλεσμα.
Ο επόμενος μηχανισμός που μας εισάγει το παιχνίδι είναι οι κρίσεις και οι ευκαιρίες. Είναι διάφορα γεγονότα τα οποία εμφανίζονται στο στόλο, τα οποία εμείς πρέπει να τα επιλύσουμε. Δεν επιλύονται όλα μόνο μιας, έχουν διάφορα steps τα οποία πρέπει να ακολουθήσουμε και όταν τα ολοκληρώσουμε, αναλόγως του τι αποτελέσματα βγάλαμε, έχουμε και τις ανάλογες ανταμοιβές ή αν δεν τις κοιτάξουμε, φαντάζομαι ότι έχουμε και τα ανάλογα penalties. Είναι κάτι το οποίο θυμίζει πάρα πολύ και τη σειρά και προσθέτει πάρα πολύ στο να περάσει αυτό το αίσθημα της πίεσης, σε κάνει να νιώθεις ότι κάθε απόφαση μετράει και ότι πρέπει να γίνουν πραγματικά βήματα για να λυθούν κάποιες κρίσεις. Αλλιώς τα αποτελέσματα θα είναι πολύ δυσάρεστα. Σαν τελευταίο κομμάτι, το παιχνίδι μας παροτρύνει να βάλουμε τους ήρωές μας σε διάφορα μέρη του πλοίου, τα οποία θα μας δίνουν τα μπόνους τους. Εμείς βάζουμε την CAG στα σμήνη και την XO στα όπλα μας, έτσι ώστε να πάρουμε τα μπόνους τους για την επερχόμενη μάχη. Και μιλώντας για μάχη, χτυπάει ο συνεγερμός και μας ειδοποιούν ότι πέρασε ένα Cylon Raider από κοντά. Έκανε αναγνώριση και σύντομα θα γυρίσουν με περισσότερες ενισχύσεις. Κακά νέα. Το παιχνίδι μας αφήνει και μας λέει να κάνουμε ό,τι προετοιμασίες έχουν μείνει να κάνουμε και να ετοιμαστούμε για τη μάχη. Πατάμε εμείς, αλλά πλέον το παιχνίδι μας λέει ότι ξέρεις κάτι, μεγάλωσες, σου έμαθα ότι έχεις να μάθεις και τώρα είσαι μόνος σου. Κράτα γερά μέχρι ο στόλος να είναι έτοιμος να φύγει. Και εδώ είναι το σημείο το οποίο πρέπει να πάμε αμέσως για αλλαγή εσώρουχου. Είμαστε μόνοι μας σε μια δύσκολη μάχη την οποία πρέπει να φέρουμε εις πέρας. 1 λεπτό και πρέπει να το βγάλουμε όπως και χωρίς να καταστραφούμε. Δεν θα πω ψέματα, τη μάχη την έπαιξα αρκετές φορές. Συνέχεια μπερδευόμουν. Χωρίς βοηθητικούς τροχούς υπάρχουν πολλά πράγματα για να μάθεις. Κάποιες φορές έβαζα τα σμήνη μου πάνω εκεί που βαράγε τον Gunstar και καταστρεφότανε. Κάποια φορά καταστράφηκε και τον Gunstar. Γενικά δεν ήμουν τόσο μαθημένος, αλλά επανάληψη μη τερπάς μαθήσεως όπως είπα και έτσι σιγά σιγά κατάφερα και την έβγαλε τη μάχη, έστω και όπως με αποκορύφωμα τη στιγμή όπου πάτησα το jump και εξαφανιστήκαμε λίγο πριν φάμε τα πολύ δύσκολα. Και για πρώτη φορά μετά τη μάχη μας δίνεται το Battle Report και τα Blessings. Τα Blessings λοιπόν είναι κάποιες ανταμοιβές τις οποίες παίρνουμε μετά τη μάχη. Μπορούμε να επιλέξουμε κάποια πραγματάκια. Εμείς εδώ επιλέγουμε να επισκευάσουμε τον Don Walker γιατί έφαγε αρκετές λίγο πριν φύγουμε. Οπότε ήταν το καλύτερο που μπορούσαμε να κάνουμε σε αυτή τη φάση. Σε αυτό το κομμάτι που βρεθήκαμε είναι και το τελευταίο κομμάτι του tutorial. Εδώ μαθαίνουμε ότι έχουμε περιορισμένο αριθμό γύρων κάθε φορά μέχρι να μας βρουν οι Cylons και ότι μπορούμε να εκπαιδεύσουμε τα πληρώματα των πολιτικών πλοίων ώστε να μπορούν να μας δίνουν resources και bonuses στο στόλο γενικά. Κάθε φορά που πατάμε Train Crew για να μπορέσει να πάρει κάποια XP και να κάνει level up, ξοδεύουμε ένα αριθμό γύρων. Οπότε μην το κάνετε spam εκεί πέρα γιατί θα βρεθείτε πολύ σύντομα με τους Cylons και εσείς να μην έχετε κάνει καμία προετοιμασία. Τέλος μπαίνω στο κομμάτι του research. Εδώ μας δείχνει τα πρώτα βασικά κομμάτια τα οποία μπορούμε να αναβαθμίσουμε στο στόλο μας. Το research τροφοδοτείται από το scrap. Όσο περισσότερο scrap έχουμε, τόσο περισσότερο research μπορούμε να κάνουμε. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχουν διάφοροι τρόποι να πάρουμε scrap. Ένας από αυτούς είναι να το φτιάξει ο στόλος μας, άλλος είναι να πάμε να το μαζέψουμε από τις αποστολές, όπως και τα υπόλοιπα υλικά. Επειδή όμως τις αποστολές ήδη τις ξέρουμε, το παιχνίδι μας δείχνει τον τρόπο να το κατασκευάσουμε μέσα από το στόλο μας. Σε αυτή την περίπτωση πατάμε στο Gunstar μας και επιλέγουμε Emergency Recycle 2 φορές βασικά για να γεμίσει και μας δίνει το απαιτούμενο scrap. Έτσι και εμείς λοιπόν γύρναμε πάλι πίσω στην οθόνη του Research και πατάμε να ξεκλειδώσουμε το δεύτερο επίπεδο του Fleet Logistics. Και με αυτά το παιχνίδι μας λέει ότι έχουμε ολοκληρώσει το tutorial και ότι έχουμε μάθει ό,τι μπορούσαμε να μάθουμε. Η αλήθεια είναι ότι δεν το σταμάτησα εδώ βέβαια, συνέχισα να παίζω, το παιχνίδι είναι αρκετά απολαυστικό και ήθελα να μάθω τι θα γίνει παρακάτω. Το demo μπορώ να πω ότι με κράτησε πάρα πολύ και συνέχισα να παίζω όσο περισσότερο γινότανε. Όλο το παιχνίδι είναι
τι επιλογές θα κάνεις, πώς θα μοιράσεις τις επιλογές και πώς θα μπορείς να διαχειριστείς τον αντίκτυπο των επιλογών που δεν μπορούσες να πάρεις. Δεν είναι εύκολες οι αποφάσεις και κυρίως πάντα πρέπει να σκέφτεσαι αυτά τα οποία άφησες πίσω και τι αντίκτυπο θα έχουν στο μέλλον σου. Ο χρυσός κανόνας εδώ είναι ότι κοιτάζουμε να αντιμετωπίζουμε τις κρίσεις, όσες περισσότερες αποστολές μπορούμε να κάνουμε τις κάνουμε και παίρνουμε όσα περισσότερα γίνεται για να είμαστε όσο καλύτερα ετοιμασμένοι για το επόμενο jump. Δεν υπάρχει χρυσή τομή, μην περιμένετε ποτέ ότι θα είστε σε peak κατάσταση, πάντα θα είστε σε μια κατάσταση επιβίωσης και αυτό είναι το μοναδικό που πρέπει να έχετε στο νου σας. Εδώ λοιπόν θα κλείσουμε το βίντεο αυτό. Γενικά δεν είμαι φαν των demo. Συνήθως ανοίγουν την όρεξη και σε αφήνουν στη μέση θέλοντας κι άλλο και περιμένοντας πότε θα βγει. Και γενικά είμαι ανυπόμονος σε αυτά. Εδώ όμως ήταν διαφορετικό. Ήταν σαν να σου λένε περάστε, πάρτε μια γευστική δοκιμή. Και εκεί που περιμένεις ότι θα φας 2 μεζεδάκια, σου φέρουν ένα mix grill για 4 άτομα. Παρότι demo με έβαλε κατευθείαν μέσα στο πετσί της σειράς. Μου πέρασε αυτή την αίσθηση που είχε τον Battlestar Galactica. Ότι κάθε μέρα είναι επιβίωση. Ότι κάθε απόφαση έχει βάρος και ότι δεν υπάρχει περιθώριο για λάθη. Μου θύμισε και αρκετά το Επιτραπέζιο. Είχε κυκλοφορήσει πιο παλιά, το 2008, όταν η σειρά ήταν στα high της. Αυτή η ένταση, η καχυποψία, την αίσθηση ότι κάτι μπορεί να στραβώσει ανά πάση στιγμή. Μπορώ να πω ότι το παιχνίδι έχει ωραία πλοκή και πολύ ωραία εμφάνιση. Επίσης, άλλο ένα μεγάλο plus είναι ότι έχει πάρα πολύ καλή απόδοση, ακόμα και σε πιο χαμηλά συστήματα. Αν αυτό είναι το demo, πραγματικά ανυπομονώ να δω τι θα κάνει η πλήρης έκδοση όταν βγει. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε και μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά φίλοι μου. Γεια σας.